έφραστο. Νικολά. Ναι. Εγώ. Ήρα ενδράσει. Μάρε Ήρα, Ήρα. Κάτσε. Κάτσε σου. Α, μυρίζει μπισκότα. Κάτσε, την μπάλα, την μπάλα. Την μπάλα σου. Κάτσε. Κόλπο. Μπράβο. Κάτσε να πιει λίγο νερό. Ο Νικόλας με την μπάλα της Ήρας. Εντάξει, έλα. Ήρα, Ήρα, εντάξει. Είδαμε ένα βίντεο που ένα σκυλί κάνει όλες τις δουλειές του σπιτιού. Ναι, και το ανέβασε η γιαγιά στο Facebook. Τώρα, Νικόλα. Μέσα. Δεν ξέρω αν θα έχω ελεύθερη ώρα. Γιατί σε έξω το λεφτήρι σου είναι πράγμα. Το τραβάς. Ναι. Χθες το βράδυ μου λέει, Το άρπαξα. εσύ Βάσο δεν θα έρθει αυτός γιατί κάτι σου είπε και μπορεί θα έρθει. Λέω εσύ έρθει εκεί και λαμβάνω, θα πάω για καφέ. Όχι την πλατούλα σου όμως. 2-3 μέρες. Και δεν πήγαινα. Ήρα. Και μου είχε θυμώσει λέει μου λέει καλημέρα. Πας στην μαμά σου και άμα τελειώσει το νωρίς πάλι με τηλέφωνο. Ήρα. Ήρα. Να συναντηθούμε. Όχι έτσι. Εντάξει, αυτή είναι καλά μου λέει. Έλα, μπες μέσα. Να βλέπω και εσένα, Νικόλα μου. Εγώ στα πολύ γρήγορα. Μπράβο. Όπα. Και μου λέει Βάσο θα σου δείξω. Σου πω εγώ λέει ένα ζευγάρι σκουλάρι και θα σου δείξω όπως φτιάχνω. Μπες, μπες. Αλλά το μόνο που θέλω να πω είναι ότι είναι στο ίντερνετ. Μέσα είναι ακόμα. Έλα. Γιατί μου λέει Μέσα. Τα βλέπω και τα φτιάχνω. Κλείσε το χοντρό στόμα σου. γιατί αντί να κάνουμε τις κούκλες, πάει σε αυτή και σε συνεργασία με αυτή κάνει κοσμήματα και κάνουμε μαθήματα. Μπες μέσα σου, είπα. Μπες με. Έκανε 120 ευρώ και μου είχε πει να σου κάνει ένα πολύ ωραίο. Μπες. Έχει δεν έχει ούτε ένα πρόγραμμα. Καλά τα λες, τα ήθελα, αλλά δεν έχω τις λέω. Μπες μέσα. Να κλειστώ το μεγάλο σου στόμα. Κλείσε το στόμα σου για να μπορώ. Δεν έχει τόσο χωρί για να τεράσει το στόμα. Αμέσως θα έδωσα, ναι. Μπες μέσα, παιδί μου. Βάζω να το κάνω. Φέρω μια με το Λες βάζω. εσύ αυτό δεν θα το βγάζεις, δεν θα το βγάζεις. Τελείωσε. Έλα, τελείωσε. Τελείωσε. Έλα, Ήρα. Πολύ ωραίο λαμπαδόπουλο. Τώρα Έλα, σήκω. Έλα, πήγα. Βίντεο, συνέχισε. Ναι, αλλά εκεί που πας δεν τη βλέπω γιατί είναι η πολυθρόνα. Πήγα. Πιο πέρα θα πας. Έλα. αν Μπράβο. πας σε μια Ήρα, πόλη έλα, και έλα. πάρεις. Τώρα μας βλέπεις και τους δύο. Εν τω μεταξύ έχει γίνει το... Μπράβο!
Έλα βρε. Έλα εδώ, είδα, έλα. Μπράβο, Ήρα μου. Το βλάκα. Είναι από εδώ βαμμένη. Και τι θα βάλεις. Αυτή θα την αφήσω σπίτι, γιατί δεν το χρήσιμο. Πώς τρέχει τα πεταλάκια. Έτσι και έτσι. Μπράβο, Ήρα μου εσύ. Έλα βρε, Ήρα. Έλα εδώ, έλα εδώ. Μπράβο. Έλα εδώ βρε, έλα, έλα. Δεν σου κάνουμε τίποτα. Στερνιζόμαστε. Έλα εδώ βρε. Έχω κι άλλο. Θες κάποιο παιχνίδι. Μπράβο το κορίτσι μου. Το κορίτσι μου. Όχι για μεγάλο. Εντάξει, το έμαθε τώρα.